Φέτος θα βάλω σαν στόχο να χάσω βάρος. Πόσες φορές έχουμε βάλει αυτό το στόχο και πόσες φορές τον έχουμε καταφέρει στην πραγματικότητα? Τι πιστεύεις ότι πάει λάθος σε αυτή την πρόταση? Αρχικά προσπάθησε να καταλάβεις πού δυσκολεύεσαι. Τι είναι αυτό που δεν σε βοηθάει στο να χάσεις βάρος? Δεν παίρνεις snacks στη δουλειά, παραγγέλνεις πολύ συχνά απ' έξω, τρως μία φορά τη μέρα, δεν μαγειρεύεις ποτέ? Βλέποντας που το χάνουμε, προσπαθούμε να βρούμε μία λύση. Και θέλουμε να βάλουμε μία συγκεκριμένη λύση. Αν εγώ δεν μαγειρεύω καθόλου μέσα στη μέρα μου, θα πρέπει να βάλω σαν στόχο κάτι πιο συγκεκριμένο. Φέτος θα προσπαθήσω να μαγειρεύω 2 φορές την εβδομάδα και σταδιακά να προσπαθώ να το αυξήσω. Θέσε μικρούς στόχους και πήγαινε τους με το δικό σου ρυθμό. Αν εγώ παραγγέλνω κάθε μέρα, δεν μπορώ να πω το 2024 δεν θα ξαναπαραγγείλω ποτέ. Αντίθετα, μπορώ να πω ότι το 2024 θα προσπαθήσω αρχικά να παραγγέλνω 3 φορές την εβδομάδα και σταδιακά να το μειώνω, αλλά με το δικό μου ρυθμό. Απογοητευόμαστε πάρα πολύ εύκολα και τα παρατάμε. Και αυτό συμβαίνει είτε γιατί δεν θέτουμε ρεαλιστικούς στόχους. Λέμε, ας πούμε, ότι εγώ μέχρι τα γενέθλιά μου θέλω να χάσω 20 κιλά. Αυτό όμως δεν είναι πάντα εφικτό, γιατί μπορεί να έχω γενέθλια το Φεβρουάριο. Ένας ακόμη λόγος που τα παρατάμε πολύ εύκολα και απογοητευόμαστε είναι γιατί έχουμε στο μυαλό μας από τη στιγμή που μπαίνουμε σε μια διατροφή δεν θα κάνουμε ποτέ κάποιο λάθος και θα τα πάμε όλα ακριβώς. Αυτό δεν γίνεται. Προφανώς και θα το χάσουμε και θα φάμε και κάτι απ' έξω. Το θέμα είναι την επόμενη μέρα, στο επόμενο γεύμα, να συνεχίσουμε κανονικά και να μην παρατήσουμε την προσπάθειά μας. Γράψτε μου στα σχόλια τι στόχους έχεις θέσει για φέτος και αν έχεις παρατηρήσει να κάνεις και εσύ ο ίδιος αυτά τα μικρά λαθάκια που ανέφερα.